Πάμε. Μαράκας Βασίλειος, Καλκίδα Θεού Down, Wood 3, Scale. 20. 10. Πολύ καλά. 20. 10. Το κοπηλατικό, ο γυμνός. Πήγαινε κουρέψου. Έτοιμος. Πάμε. Κάτω για την πυροσβεστική, κάτω για το community. Πάμε. Αργά τα πρώτα τρία. Ανέβαζε σιγά σιγά. Οχτώ. Και το καναρίνι. 9. 10. Πάμε λίγο. 12. Τελευταίο. Πάμε. Κάτσε. Δέσε. Περίμενε λίγο. Βασίλη, πάμε ρε. Δέσε πόδια. Ωραίος, πάμε. Το καναρίνι πάλι. Πάμε. Θέλω να σφίξω τα πόδια σου. Θα σφίξω. Ναι, θέλω να σφίξουμε τα πόδια σου. Τράβα του λίγο τα λουκιά. Εντάξει. Ωραία. Πιο μπροστά να πηγαίνει η λαβή, Βασίλη. Μπράβο, εκεί. Μεγαλύτερη κίνηση να χαλαρώνουν οι δικέφαλοι. Πιο μπροστά. Μπράβο. Τράβα, φίλε, εκεί. Αυτό είναι. Χαλαρή η ώμη, ότως όπου πας μπροστά και τραβάς. Μπράβο. Το καναρίνι πίσω. Πήγε να πάρει προσιτά, βγήκα ρούχα και πήγε τα ουάν. Να μην τα λεπτά. Και αυτά τέτοια. Πήγε τα νερό δηλαδή. Όχι, όχι. Η σειρά αυτή είναι κροσφυτάδικη, αλλά είναι η αερόβια, ναι. Αλλά είναι κροσφυτάδικη, δεν είναι η δρομική. Δεν είναι η δρομική. Αφού γράφει pain, lives here και τέτοια πάνω στο μίζα, ρε. Τι κάνετε τώρα, το ντουμπάρι κάνετε. 311 μέτρα και προχωράμε. Πάμε Βασίλη, πάμε ρε. Έλα φίλε, λίγο πιο μπροστά η λαβή και τράβα με δύναμη, σε παρακαλώ. Πάμε, μπράβο. Χαλάρωνε μπροστά, τράβα. Μπράβο, εκεί, στο 1.50 να τραβάς. Πάμε, αυτό είναι. Μπράβο, Πιλάρα. Ίσια το κεφάλι σου, φίλε, μπροστά κοίτα. Μπράβο, έλα. Ωραίος, για πλάκα το έχεις. Πολύ καλός. Πάμε. Πλησιάζει τα 500 μέτρα και τελείωσες, σιγά σιγά. Πάμε Βασίλη, πάμε. 4.50, πάμε. 2.45 ο χρόνος σου. Έλα, πάμε, μην το σκέφτεσαι, αναπνοές. Καλές αναπνοές θέλω. Εκεί είναι η 9, εκεί πίσω. Πάμε, Πιλάρα. Όχι εκεί, Γιαννάκη. 6 εκατοστάρικα έχεις. Όχι εκεί τώρα, είσαι όλη την ώρα στο βίντεο. Περίμενε λιγάκι, περίμενε λιγάκι. Λίγο πιο ψηλά δηλαδή, μπράβο. Πάμε, Πιλάρα. Πάμε Βασίλη. Μπράβο. Πάμε ρε παιδί. Μπράβο, εκεί. Πολύ ωραίο. Πάμε, ωραίος. Ωραίος ρυθμός. Ω, μαλάκα, θα πόσα μπράβο. Πάμε. Βασίλη, πάρε ένα χρόνο. Έλα ρε.
Μπράβο, ωραίος ρυθμός. Ναι, μην αγχώνεσαι. Το βλέπω. Πάμε. Τη λαβή στη θέση της και λύσε γρήγορα. Μπράβο, ωραία. Ωραία, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Πάμε πιάσει την μπάρα για το πρώτο σνάτς. Πιάστη. Πάμε μπιλιάρα τάχεις. Πάμε για 5. 1, μπράβο. 2, ναι. 3, μπράβο, μπράβο. 4, 5, 6, μπράβο. 7, ωραίος. Ναι, πάμε. Να σου πω, μη φεύγεις. Μπες. Πιάσ' την μπάρα, πιάσ' την μπάρα, πιάσ' την μπάρα, πιάσ' την. Πάμε 7. Ωραία. Ναι. 11, πάμε. 12, πάμε. 13, πάμε. 14, τράβα το. 48, 5-48, πολύ ωραίο.